ζετλάκι, πιάσανε το αματσανίτσα. Την κυρία. Δεν το Κώστα. Ποιο Κώστα, baby. Δεν κοίτα τον κύριο Κώστα. Είναι η αναφρύς και τη βλέπει οράματα. Μα γιατί είναι αυτό που λέει. Εσύ τι είναι αυτά που δεν πρέπει, δεν υπάρχει Κώστα εδώ μέσα. Και εσένα πώς σε λένε. Μέρι. Μέρι, είμαι η Μέρι, με δούλα το παιδάκι σου. Η αγκαδίτσα σου και το μισά σου. Μάλιστα. Οπότε εσύ είσαι η Μέρι. Και αυτή που είναι. Η Μέρι. Μήπως είμαι και εγώ η Μέρι. Όχι. Δεν υπάρχει άλλη Μέρι εδώ μέσα. 2 μέρες μόνο. Φαίνεται μας ανάγκη. Και εσύ γιατί είσαι τη Μέρι. Γιατί με φεύγεις. Γιατί είσαι τη Μέρι αυτή τη λεπτά. Είναι λίγο κακόμουστο αυτό το φουστάκι. Όχι, δεν είναι αυτό. Λέω ότι δεν είναι γυναίκα. Γιατί δεν είναι γυναίκα η κυρία Μέρη. Βεβαίως και είμαι γυναίκα. Όχι εσείς, αυτή. Αυτή. Δεν είναι ο Κώστας. Ο Κώστας. Μάλιστα, ο Κώστας. Πού με λέγει παράζει. Μαλάκα, εγώ είμαι. Καλησπέρα του κόσμου. Έλεγα τόση ώρα. Κάτι μου θυμίζει, κάτι μου θυμίζει. Γιατί γυναικεία κύριε Παναγιώτα. Εκφράσω τη φυσική μου πλευρά. Κύριε Μέρη, το δέχεστε αυτό. Δανείζω και τα καλσόν. Δανείζεσαι τα καλσόν. Ναι, για να εκφράσει τη φυσική του πλευρά. Και δεν σας ενοχλεί η φυσική του πλευρά. Όχι. Γιατί έχω και εγώ τη φυσική πλευρά. Ο μόνος αληθινός άντρας εδώ μέσα είναι ο κύριος Δαμέζης. Έχω πέσει σε άντρο διαφορά. Αλλά θα σας κάτσω εγώ. Διαστραμμένη, παρουσιά είναι. Και αυτά κάνει όλα αυτά. Σκάσε μόνο κι εσύ. Θα σας πάω, όχι μόνο στο Σύλλογο Βαλέρο και κυρία μόνο, ρε. Θα σας πετύχησα παντού. Στο Τριανταφυλόπουλο, στη Λαμπύρη, στη Τατιάνα. Σαν αγαπημένη πίεση. Κύριε Θανασίου, Κώστα, Θανάση, δεν είναι πετάξω απέναντι στον Παπαδόπουλο τον γιατρό. Όχι, δεν είναι άνθρωπος, όχι είναι για φέρε σου. Κοιτάει πολύ. Είναι un grito. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος και εσύ γιατί είσαι τηλέρωσέ. Ντέβι, μπορείς να μην ρωτάς τίποτα. Απολύτως τίποτα. Και δεν ξέρουμε τι γίνεται και με τη Σακύρα. Ποια είναι η Σακύρα. Τίποτα είπα. Αλάτε. Τι κάνει όμως μέσα. Σάπρος η Κλαρίσα στο κρεβάτι και του βάζει τρεις κομπρέσες. Άσε μας που πιστεύετε εσύ. Καλή να ανοίξουμε. Όχι, απαραίτητα. Όχι, δεν είμαστε εδώ, δεν θέλουμε κι άλλο. Εάν ανοίξεις, σκότωσα. Να το τουλάχιστον λίγο το μαθάκι. Λίγο τόσο. Καλό. Στη Φλωρίδα είναι. Ποιος είναι? Ποια είναι? Η Φλωρίδα. Πρέπει αποκλείεται να είναι η Φλωρίδα. Αλλά τι βλέπω, χτυπάει τόση ώρα η κοπέλα. Έχεις παραισθήσεις. Δεν είστε καλά, εγώ θα ανοίξω. Κάνετε πέ. Κύριε Κώστα. Καλημέρα. Είστε σίγουροι ότι δεν έχει ανοίξει το τριάδιο. Σε κύριε Κώστα ζεις. Ούτε κι εγώ ξέρω αυτό. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Τι έγινε. Καλέ, εσύ που στα μπλουζά. Τι έγινε. Τι έμαθες. Τέλος πάντων, καλά, Θανάση, θα μιλήσω. Μη φωνάζεις. Λέγε. Με το που βγαίνω από την πόρτα, λέω τι να κάνω με το μυραφιόρι. Κοιτάει τον πάνω. Σκάσε μου, παιδί! Καλή, κοιτάει, λέει αυτή. Λέγε στην αυτή. Πού είχαμε, ναι. Τέλος πάντων μου έρχεται η φαϊνή και όπως είχα την βαλιτσούλα, βάζω αυτά τα ρηπαλάκια να τους παραπλανήσω. Ακριβώς η ίδια ιδέα.
Είχατε πιάσει κόκκινο. Ας το κόκκινο δεν υπάρχει πουθενά και πήγαινε παρακάτω. Δεν θα κάνει να δει αυτό. Μπορεί να συνεχίσει. Πού είχα μείνει. Τέλος πάντων μου έρχεται τη φαγή, βάζω και την καούκα και βγαίνω από το σανσέρ. Πάω στο αυτοκίνητο. Καπιτάνι! Άσε μόνοι, το καπιτάνι είναι τα λουνού. Α! Εσείς έχετε το μυαφιόνι! Κουρώσετε με παιδί! Δεν χρειάζεται! Λέγεσαι. Τέλος πάντων, βάζω μπρος το αυτοκίνητο και φεύγω σαν την τρελή. Αυτή με παίρνει στο κατόπι. Δεν ξέρω πως βγήκα στην Ποσειδόνους. Μπροστά μου ένα τεχνό. Μου κάνει συγχώρημα. Το παίρνω από πίσω. Στρίβει αυτός, στρίβεται. Αλλά παίρνω τόσο ανοιχτά τη στροφή που βγήκα αντίθετο ρεύμα. Το τι μούτσα έφτασα, το τι πινελίκι άκουσα, δεν λέγεται. Αλλά εγώ, κυρία. Χρειάζεται αυτό και πήγαινε στην ουσία. Στο τεχνό, το έφτασα. Όχι, τους άλλους τι έγινε. Τέλος πάντων δεν ξέρω πως βρέθηκα νέα σπίτι. Παρκάρω έξω από ένα καφέ. Μπαίνω μέσα, παραγγέλνω ένα φρέντο καπουτσίνο σκέτο και την προσέχω και τη σκέτο. Παρκάρουν και αυτοί, κάθομαι και μπουκάρω στο τραπέζι. Εκεί έγινε η αποκάλυψη. Δηλαδή, κατάλαβα να δεν είμαι αυτή που παρακολουθούσα. Ποια παρακολουθούσα! Δηλαδή, τι δώσε το μυαφιόνι! Προς το παρόν, ναι. Θα γλιτώσετε, αν δεν θα σας κατακεραμνώσω στο σύλλογο ανήθικοι, ανομαλάρες! Λάμπριο! Παναγιωτάκη! Είσαι στο λάμπρο μου! Παναγιωτάκη! Με το λάμπρο! Καλή τη σχέση μου! Αποκλείεται. Όλοι πώς είναι. Αλλά κάνε κάτι. Κάνε κάτι για να το αγόρι μου. Σου πω να κάνει σχέση. Κάνε κάτι να το κάνω. Σήκω παστά μου. Σήκω αγόρι μου. Εγώ λάβω μου θα σε κάνω καλά. Εγώ λάβω μου θα στο σήκω σου λάβω μου. Συγγνώμη, πόσο συγγνώμη θα κάνεις, τι δεν κάνετε. Άσο παιδί μου, θα δούμε την άλλη στιγμή αυτά. Θα μείνεις καιρό. Δεν ξέρω με σηκώνει το πείμα εδώ. Άμα δεν σ' αρέσει εδώ, μπορεί να έρθεις να φιλοξενήσεις εγώ στο σπίτι μου. Σε ευχαριστώ, αλλά δεν γίνεται. Μα γιατί είναι Θανάση, εγώ χάρηκα τόσο πολύ που σε είδα. Κι εγώ χάρηκα, αλλά κοίτα να πεις baby. Ξέρω πώς νιώθεις για μένα. Σου μίλησε η Φλωρίτα. Ναι, ακριβώς αυτή. Και... κοίτα να πεις baby, είσαι μια εξαιρετική γυναίκα. Α, σε ευχαριστώ. Αλλά δεν σου αξίζω, δεν κάνω λόγο για σένα. Δεν είμαι αυτό που φαίνομαι. Κρύβω κάποια άλλα πράγματα μέσα μου. Γιατί το λες αυτό, βρε Θανάση μου. Εντάξει, μπορεί και εσύ σαν άνθρωπος να έχεις κάποια ελαττώματα, δεν λέω. Κατανοητό. Και εγώ είμαι